Okay. Λοιπόν, η βασική ιδέα είναι η εξέλιξη της ζωής κατά κάποιο τρόπο. Ωραία. Υπάρχουν 24 κομμάτια, τα οποία 24 κομμάτια είναι χωρισμένα σε ομάδες των 4, 6 ομάδες δηλαδή, των 4. Mm-hmm. Ξεκινάμε από εδώ. Υποτίθεται αρχικά ήταν αλφάβητο, αλλά μετά μου ήρθε όντως αυτό που σου είπα, η διαδοχική ιδέα της εξέλιξης και ενώ στην αρχή ξεκίνησε λίγο τυχαία η τοποθέτηση, μετά βγήκε αρκετά καλά η σειρά. Υπάρχει μόνο μία παρανόηση στην όλη σειρά, την οποία θα δούμε. Ξεκινάμε από τη γέννηση. Τα 4 πρώτα έργα, λοιπόν, πρέπει να φανταστείς ότι βρίσκεσαι στο κενό του διαστήματος κατά κάποιο τρόπο και σιγά σιγά αρχίζει και δημιουργείται το σύμπαν, ο κόσμος. Οπότε ξεκινάς, φαντάσου ότι είσαι κάποιος που υπάρχεις δεν υπάρχεις. Εντάξει, ξεκινάς με τον ήλιο, δηλαδή τη δημιουργία των αστρικών ουρανίων σωμάτων. Αυτό είναι έκλειψη ηλίου. Όλες οι φωτογραφίες είναι τραβηγμένες στην Πάρο. Έχουν πολύ λίγο Photoshop. Το Photoshop έχει γίνει μόνο για την επεξεργασία των χρωμάτων και το κροπάρισμα όχι για κάποια επεξεργασία, δηλαδή να ζωγραφίσω ή κάτι τέτοιο πάνω. Άρα ξεκινάς με έκλειψη ηλίου, συνεχίζεις με το φεγγάρι. Ότι είχε αποτυπωθεί ο πλανήτης ή το άστρο. Πρόσεξε, αυτό είναι το φεγγάρι και κάτω είναι ο Δίας, Ναι. και τα 4 φεγγάρια του Δία στην ευθεία. Είναι Ευρώπη, Ιώ, Γανιμίδης, Καλιστό. Και αυτό είναι μια διαδοχή που ήταν μέσα σε 2 ώρες περίπου. Περνούσα από πίσω και έβγαινα από την άλλη μεριά. Την έχω όλη. Είναι 3,5 ώρα το πρωί. Ήταν καλό, ναι, ήταν ωραίο. Μετά έχεις το γαλαξία, δηλαδή ουσιαστικά άδειο, εγκαταλελειμμένο τα χόρτα κτλ. Και απλά το στερέωμα. Εδώ φαίνεται ο Σκορπιός, αν σε ενδιαφέρει. Αυτό είναι ο Δίας, αυτό πάνω. Και αυτό είναι το Α του Σκορπιού, το κόκκινο Αντάρης. Το κεφάλι του Σκορπιού κατεβαίνει εδώ κάτω. Είναι όμως κόκκινο. Και γίνει εδώ. Όντως είναι κόκκινο, ναι. Και τώρα, αν το δεις, είναι πολύ κοντά του Άρης, σε αυτή τη θέση είναι ο Άρης. Οπότε αυτή τη στιγμή τώρα που το βλέπουμε θα έχει ένα κόκκινο αστέρι πολύ δυνατό εδώ. Πρέπει να πάω όντως για μια φωτογραφία κάποια στιγμή. Και συνεχίζεις με ουσιαστικά ένα νέφος. Γενικά ο κόσμος δημιουργείται από νέφη αστρικά. Εντάξει, αυτό δεν είναι αστρικό νέφος, γιατί για να το βρούμε θα πρέπει. Εντάξει. Είναι ένα κοινό νέφος και πίσω είναι ένα άξος, οπότε φωτίζει. Okay. Ναι. Πες το. Πόση ώρα. Αυτό είναι 30 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι τίποτα. Κατάλαβες τι πήγα να πω. Ναι, βέβαια. Πόση ώρα χρειάζεται να περιμένεις για να αποτυπώσεις τα αστέρια. Τα αστέρια. Τα αστέρια χρειάζεται 5 δευτερόλεπτα. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Έλα. Σε πήρα να σου πω ότι μόλις ήρθαμε στην έκθεση, άμα θέλεις μπορείς να έρθεις και εσύ για να προλάβεις την όμορφη ξενάγηση του Σίμου. Την έχει δει, ρε, μην τον ταλαιπωρείς τον άνθρωπο. Την έχεις δει, λέει, αλλά θα κάνει μια ιδιαίτερη διαφορετική επεξήγηση των φωτογραφιών. Άστον, όταν τελειώσουμε σε κάνα τεταρτάκι θα πάμε να το βρούμε, βες. Καλά, εντάξει, θα έρθουμε να σε βρούμε αν είναι σε κανένα τεταρτάκι. Όχι, πού είσαι. Τέλεια. Εντάξει, όποια να. Άντε, έλα. Εντάξει, έλα. Θα το βάλω στο θόρυβο να μας κόψει. Σιγά καλά. Η επόμενη σειρά, οι επόμενες 4 είναι η αναζήτηση. Άρα έχουμε τη γέννηση, δημιουργήθηκε ουσιαστικά το σύμπαν και τώρα έχουμε την αναζήτηση. Οπότε φαντάζεσαι ότι είσαι σε ένα κάπου στο σύμπαν και απλά ταξιδεύεις για να βρεις ένα μέρος να μείνεις. Η πρώτη φωτογραφία ήθελα να βιώσω λίγο ένα σαν πιο νησιωτικό τοπίο, γιατί και έχει το εκκλησάκι. Το οποίο είναι πεντακάθαρο σε σχέση με την υπόλοιπη φωτογραφία. Ναι, προφανώς. Εδώ έχει μια-δυο μαγκές φωτογραφία. Πρώτα απ' όλα παρατηρείς τα πρώτα Star Trails. Είναι η πρώτη φωτογραφία που έχει ίχνη αστεριών. Αν δεν ξέρεις τι είναι, θα σου εξηγήσω. Όχι, ξέρω τι είναι. Ωραία. Η δεύτερη μαγκιά είναι ότι φαίνεται το Blue Star, το οποίο πέρασε μπροστά εκείνη την ώρα. Αυτό δεν θα μπορούσα να το φανταστώ. Ναι, εντάξει, πρέπει να το φανταστείς. Και το τρίτο που είναι πολύ πολύ δυνατό στοιχείο είναι αυτό εδώ κάτω. Το οποίο τι είναι? Το οποίο είναι η σκιά, ή μάλλον η αντανάκλαση 2 πολύ λαμπρών αστέρων του χειμώνα. Του Μπετελγκέζ και του Ρίγκελ. Ο Μπετελγκέζ είναι κόκκινος περίγαντας και είναι στον Ορίωνα, είναι αυτή εδώ πέρα βλακεία. Και το κόκκινο είναι ο Ρίγκελ, το μπλε είναι ο Ρίγκελ, πρέπει να είναι ακριβώς από πάνω. Ή ένα από αυτά εδώ τέλος πάντων. Είναι μπλε η περίγαντας και είναι και τα δύο στον Ορίωνα. Είναι τα δύο πιο λαμπρά αστέρια του χειμερινού ουρανού κατά κάποιο τρόπο. Ναι. Συνεχίζουμε με την αναζήτηση πάλι. Αυτή είναι η πιο πρόσφατη φωτογραφία που υπάρχει στη σειρά. Την έβγαλα πριν από 2-3 μήνες. Ναι, είναι στον Άγιο Γιάννη, στην Άουσα. Παρατηρείς ότι
Εδώ είναι πολικός Ναι. και όλα τα αστέρια περιστρέφονται γύρω από τον πολικό αστέρα. Πώς αποτυπώνεται αυτό στη φωτογραφία? Λοιπόν, φαντάσου το εξής. Αν εγώ πάρω μια φωτογραφική, τη στήσω και μπροστά περάσω το χέρι μου γρήγορα, ουσιαστικά τι θα βγει? Η κίνηση. Πάρα πολύ ωραία. Δεν θα βγάλω λοιπόν ένα σαφές αντικείμενο, θα βγάλω μια σκιά του αντικειμένου. Ωραία. Τα αστέρια κινούνται όπως κινείται και ο ήλιος. Δηλαδή η κίνησή τους είναι φαινόμενη. Δεν κινούνται ουσιαστικά σε σχέση με εμάς. Κινείται η γη και όπως η γη περιστρέφεται γύρω από τον άξονά της, εγώ που κάθομαι πάνω στη γη βλέπω τον ουρανό να κινείται γιατί κινούμαι εγώ. Είναι σαν να κάνω δηλαδή αυτό. Αυτή τη στιγμή η αίθουσα δεν κινείται. Κινείσαι Εγώ εσύ. κινούμαι και βλέπω την αίθουσα να κινείται γιατί προφανώς εγώ δεν καταλαβαίνω ότι κινούμαι εγώ. Όταν λοιπόν αφήσω πάρα πολύ ώρα τη μηχανή να τραβάει φωτογραφία, ουσιαστικά θα πιάσει την κίνηση των αστεριών. Αυτό δηλαδή είναι περίπου 2,5 ώρες και αυτό είναι περίπου 1,5 ώρα. Και μετά κάνεις εσύ την επεξεργασία. Ναι. Υπάρχουν δύο τεχνικές γι' αυτό. Η μία τεχνική είναι το single shot, δηλαδή βγάζεις μία φωτογραφία και απλά μένει 2,5 ώρες ανοιχτό το κλίστρο. Ναι. Το κλακ-κλακ δηλαδή κάνει κλακ και είναι το 2,5 ώρες κλακ. Η άλλη τεχνική που είναι λίγο καλύτερη είναι να βγάλεις πάρα πολλές φωτογραφίες και μετά να τις στακάρεις. Δεν έχει κάποια επεξεργασία αν εξαιρέσεις το στακάρισμα. Δηλαδή τα χρώματα και το υπόλοιπο φόντο κτλ. Είναι τα ίδια ακριβώς. Το τριποδάκι σου στημένο. Απλά η δεύτερη τεχνική σε βοηθάει στο ότι αν περάσει ένας μαλάκας με το αυτοκίνητο εκείνη την ώρα, σου έχει κάψει τη φωτογραφία. Δηλαδή, αν αυτός εδώ πέρα φαίνεται πολύ φωτισμένο το καράβι σε σχέση με το επόμενο που θα δεις εκεί, που δεν πέρασε κανείς. Ναι. Ένας πέρασε από μακριά, μου το φώτισε λίγο, μ' άρεσε. Όταν ήρθε πολύ κοντά, αυτό άσπρεσε τελείως γιατί φαντάζομαι ότι η μηχανή είναι ρυθμισμένη για να βγάζει τα αστέρια. Ναι. Άρα αυτό εδώ πέρα κάγει τελείως. Οπότε πρέπει να το πετάξω. Μετά ήρθε ένας τύπος που θέλει να κάνει σεξ. Οπότε πάρε δίπλα, φάνηκαν τα κόκκινα φώτα. Σου άρεσε. Του τη χάλασα, έφυγε. Τα κόκκινα φώτα με έμειναν. Μ' άρεσε και αυτό. Ναι. Εντάξει. Οπότε ουσιαστικά κρατάς από τα 500. Αυτή είναι γύρω σε 700 φωτογραφίες. Από τις 700 κρατάω αυτή που μου αρέσει το φόντο και τον ουρανό απλά τον κολλάω, το στακάρω για να είναι αυτό που βλέπεις. Εντάξει. Προχωράμε. Πάλι δύο άλλα Star Trails παρόμοια. Επίσης φαίνονται οι σκιές των αστεριών και φαίνονται πιο καθαρά τα πιο είναι αυτά φωτεινά αστέρια πάνω και κάτω. Εδώ. Αυτό δεν είναι αστέρι, είναι μάλλον φάρος από την άξο. Ναι. Εδώ φαίνονται ξεκάθαρα και οι τροχές, ότι δηλαδή συγκλίνουν προς τον νότιο πόλο και προς τον βόρειο πόλο, ενώ στον Ισημερινό είναι σχεδόν ευθύγραμμες. Ναι. Δηλαδή η καμπυλότητα φαίνεται ότι αλλάζει. Και αυτά είναι τα πιο λαμπρά αστέρια, είναι του Ορίωνα. Τα βλέπεις σε την περιοχή αυτή? Είναι απίστευτο ότι μπορεί να αποτυπωθεί αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό είναι με την ίδια τεχνική, δηλαδή με τα πολλά κομμένα, αν και αυτή φαίνεται πάρα πολύ καλή, γιατί είναι στον ευρυγόνιο. Αν το ζουμάρεις λίγο παραπάνω στις προηγούμενες, θα τσεκάσεις υπάρχουν πολύ μικρές γραμμούλες κενών. Ναι. Όπου είναι τα 2 δευτερόλεπτα από το gap που κάνει από τη μία στην άλλη φωτογραφία. Ναι. Όταν είναι ευρυγόνιος δεν φαίνονται. Και παρατηρείς επίσης και το χρώμα των αστεριών. Δηλαδή μπλε και κόκκινα φαίνονται. Υπάρχει διαφοροποίηση δηλαδή. Και περνάμε στην πρώτη φωτογραφία της συγκεκριμένης τεχνικής, την τελευταία της σειράς, που είναι περίπου ίδιο κάδρο με την πρώτη, αλλά αυτή είναι μία φωτογραφία μόνο. Μία αποτύπωση. Ναι, δεν είναι πολλές, είναι μόνο μία. Είναι το χειμώνα, δεν ήταν τόσο καθαρός ουρανός, ενώ αυτό ήταν σχεδόν πεντακάθαρος, ήταν εκπληκτικά καλός ουρανός. Χάλασε ένα ραντεβού δηλαδή για να πάω να τη βγάλω, αλλά άξιζε τον κόπο. Και προφανώς, εντάξει, δεν ήξερα και εγώ πολύ, ήταν και η μηχανή, είναι η μηχανή που δεν είναι πάρα πολύ καλή. Οπότε φαίνονται, αν πας κοντά, φαίνεται ότι είναι λίγο βρώμικη σαν φωτογραφία. Αλλά είναι πιο συναισθηματική. Ας πούμε, του πατέρα μου του άρεσε πάρα πολύ. Εγώ δεν ήξερα αν θα βάζα αυτή ή την άλλη. Έλεγα να διαλέξω μία από τις δύο και μετά λέω: στο διάλογο, του βάλω και τις δύο. Νομίζω ότι είναι διαφορετικό το. Άσχετα από τα αστέρια, ότι εκεί αποτυπώνονται σαφώς πολύ πιο έντονα. Αλλά εδώ είναι άλλη φωτογραφία. Είναι, ναι, εδώ δίνεις πολύ στη φωτογραφία, εκεί δίνεις πολύ στην τεχνική των αστεριών ουσιαστικά. Νομίζω πως ναι. Αρέσουν εξίσου και οι δύο. Εντάξει, και εμένα μου αρέσουν γενικά, αυτό τις έβαλα. Μετά, θεωρητικά, εφόσον έχουμε βρει ένα μέρος να αρθούμε, έχουμε την πρώτη άφιξη. Δηλαδή, τελειώνει το αστρικό ταξίδι νύχτα κλασικά, προσγειώνεται το αντικείμενο στη γη. Το αντικείμενο αυτό τι είναι? Το αντικείμενο αυτό είμαι εγώ, που φτιάχνω μία μπάλα με φως. Πίσω είναι κατά κάποιο τρόπο γαλαξίας, φαίνεται και η πουλια κάτω δεξιά. Ένα πολύ μικρό συμπλέγμα που είναι σαν τη μικρή Άρκτο. Αυτό γίνεται πολύ εύκολα με μια συγκεκριμένη τεχνική που είναι σχετικά απλή στην ιδέα. Έχω κάνει μια παρόμοια φωτογραφία με ένα φίλο μου, αλλά έκοψα τα μαλλιά μου. Με βεγγάλα το έκανες? Ναι. Ωραία, αυτό είναι με φακό. Γιατί θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Να, με φακό. 30 δευτερόλεπτα έκθεση, ουσιαστικά σχηματίζεις μια σφαίρα. Και σου πες πάνω. Ναι, είναι λίγο επίφοβο. Και μετά απλά από τη θάλασσα σώθηκα ολόκληρο.
Μετά από την άφιξη, ουσιαστικά έχει την πρώτη ανατολή και καλά στο μέρος που έφτασες. Εδώ είχα βγει για ένα κομίτι στις 4 ώρα το πρωί και επειδή είχε πάρα πολύ αέρα από ό,τι βλέπεις και σύννεφα επίσης από ό,τι βλέπεις. Ποια παραλία είναι αυτό? Είναι στα Τσουκαλιά. Ωραία. Τα Τσουκαλιά είναι κοντά στο Μόλο. Πηγαίνω στο Μόλο συνήθως γιατί δεν έχει φώτα. Οπότε πολλά από τα τοπία που βλέπεις αυτό, ας πούμε, είναι από το Μόλο. Ναι. Μου αρέσουν τα φώτα της Νάξου που δεν ενοχλούν τόσο πολύ το τοπίο, αλλά είναι αρκετά μακριά για να μην μου καίνε τη φωτογραφία. Εδώ, σε αυτή τη μεριά δεν βλέπεις καθόλου φώτα, δεν έχει τίποτα. Το φεγγάρι είναι εδώ πάνω, ο κομίτης ήταν πάνω εδώ. Δυστυχώς, αν και πολύ φαντασμαγωγικός, δεν κατάφερα να τον βγάλω όπως ήθελα, γιατί κουνιόταν συνέχεια η μηχανή και είχε πάρα πολλά σύννεφα. Τα χρώματα όμως του ουρανίου είναι καταπληκτικά. Είναι η Ανατολή, οπότε με κάμποσα δευτερόλεπτα έκθεση και λίγο τόνισμα στο Photoshop είναι πιο δυνατά. Δεν έχει, δεν έχει μεγάλη διαφορά, μην νομίζεις. Η μηχανή μου είναι δυστυχώς πολύ μέτρια. Δηλαδή, αν δεις την ίδια φωτογραφία με καλή μηχανή, τώρα πήγαμε στη Ιρλανδία με τον ξάδερφό μου και είχε την καλή. Η ίδια φωτογραφία, οι ίδιες ρυθμίσεις φαινόταν τελείως διαφορετικό. Οπότε δεν χάνεις κάτι, πίστεψε με, έτσι ήταν περίπου. Μετά, εφόσον έχουμε τα δύο τοπία και καλά της άφιξης, έχουμε δύο νησιωτικές φιγούρες κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή τα χρώματα στο ηλιοβασίλεμα, με ένα πολύ πολύ μικρό φεγγάρι. Και μετά έχουμε. Δεν είναι κάποια έκλειψη εκεί? Όχι. Είναι κανονικά το φεγγάρι όπως το βλέπεις. Απλά η μηχανή. Φωτίζεται κατά αυτόν τον τρόπο. Φωτίζεται γενικά έτσι κι αλλιώς το φεγγάρι, έτσι. Δηλαδή και στη μεγάλη που θα δεις, φαίνεται το περίγραμμά του. Απλά όταν είναι πολύ μεγάλο το κομμάτι που είναι φωτεινό, Δεν το καταλαβαίνεις. είναι τόσο έντονο που χάνεις το πίσω. Εκεί που ήταν ίσα μια φλίδα, φαινόταν και το πίσω. Δηλαδή φαίνεται, απλά δεν το παρατηρείς. Ναι. Μου φάνηκε τώρα ότι κάτι το κάλυπτε. Όχι. Φαίνεται. Όταν είναι τόσο μικρό, όταν δηλαδή είναι καινούριο ή τελειώνει, φαίνεται αρκετά καθαρά. Εδώ έχεις κάτι που είναι σχετικά σπάνιο για την Πάρο. Έχεις ομίχλη. Είναι... Ναι. Είναι στα στενά Πάρο Αντιπάρου πηγαίνοντας για μάθημα. Και ευτυχώς ήμουν τυχερός και πέτυχα το καράβι εκείνη τη στιγμή μπροστά από την ομίχλη. Ένα λοφιάκι της Αντιπάρου. Είναι και πιο δημοφιλής βασικά μέχρι τώρα. Έχει πουλήσει τα περισσότερα αντίτυπα. Παραδόξως. Αυτό πρέπει να έχει γίνει με αυτό που έχω κάνει εγώ. Ούτε καν. Θα σου πω. Έχεις μια διαφορά μεγέθους. Αλλά ναι, η τεχνική είναι η ίδια. Τελειώνουμε την άφηξη και ουσιαστικά έχουμε τη σειρά που είπα πριν ότι δεν ταιριάζει πολύ, είναι λίγο εμβόλυμη. Πρώτα έμπαινε η σειρά που ήταν και καλά από τον τόπο που φτάνεις, η ανακάλυψη της ζωής στον τόπο και μετά ήταν η ανθρώπινη παρουσία. Αλλά επειδή ήταν 4 φωτογραφίες όχι τόσο δυνατές, τις άφησα για την επόμενη σειρά και έβαλα τις 4 ανθρώπινες εδώ. Οπότε ουσιαστικά έχει την πρώτη σπίθα δημιουργίας και καλά του ανθρώπου. Αυτό είναι μέτρα. Αυτό που κρατάς είναι εκατοστά. Αυτό είναι τεράστιο. Φαντάζομαι ότι αυτό είναι μια κοπέλα εκεί κάτω. Δηλαδή, αν το κάνω εδώ πέρα, φτάνει το ταβάνι μέχρι απέναντι για πλάκα. Και είναι μια τεχνική που αποκλείεται να πιστέψεις ότι γίνεται. Φαντάζομαι ότι έχει ένα σουγκαράκι της κουζίνας μεταλλικό και του έχεις βάλει φωτιά. Με αυτό. Μεταλλικό σουγκαράκι. Ναι. Αυτό το κάναμε. Εγώ νόμιζα με βεγγάλες έλεγες. Όχι. Με ένα μεταλλικό σφουγγαράκι μέσα σε ένα σειρματάκι. Φαιά είσαι. Αυτό είναι, ναι, όντως. Ναι, αυτό είναι. Sorry, λάθος δικό μου. Ναι, αυτό είναι. Αυτό. Το οποίο από το σφουγγαράκι έφυγε μέσα από το μεταλλικό και μου έρχεσαι στο κεφάλι. Πολύ ωραίο το κεφάλι και το σφουγγαράκι. Μπράβο. Λοιπόν. Εδώ έχουμε την πρώτη αλληλεπίδραση με τη φύση και καλά, δηλαδή ακουμπάς τα στάχη κτλ. Λεπτές ισορροπίες στην ανθρώπινη αλληλεπίδραση. Και ουσιαστικά στο τέλος ανακαλύπτεις τον εαυτό σου. Κοριτσάκια, νομίζω ότι θα πιάσει αυτό το αγοράκι να μπει μέσα με τα δυο του δαχτυλάκια. Νομίζω ότι θα. Ναι, ουσιαστικά η φράση ήταν κράταμε. Έτσι λίγο. Προφανώς το πέτυχε, όντως. Μετά έχουμε 4 φωτογραφίες που έχουν να κάνουν με την φύση. Οπότε έχουμε την ισορροπία. Δηλαδή πριν τη ζωή που ήταν η αλληλεπίδραση, έχεις ουσιαστικά ένα κομμάτι, ένα βοτσαλάκι πάνω στην άμμο που μετά από πάρα πολύ αέρα έχει κάνει αυτή την τροχιά, λες και ταξιδεύει στην άμμο. Πολύ ωραίο αυτό. Είναι έξω από τη θάλασσα, δεν είναι μέσα. Όλη μέρα όταν είναι μέσα στο νερό, είναι έξω από το νερό. Άρα έχουμε την παρουσία ζωής, ουσιαστικά πλανήτη, ζωντανού πλανήτη, χωρίς να έχει εμφανιστεί η ζωή όπως την εννοούμε. Και εδώ έχουμε. Είναι πυρούνι. Ναι, είναι ουσιαστικά οργανική ύλη, είναι μπριζόλαδο. Τι είναι? Μπριζόλαδο. Αυτό είναι μπριζολά. Ήταν μπριζόλα. Τώρα έχουμε μόνο το λάδι την μπριζόλα. Εντάξει, γιατί πήγα να πω ότι θα ήταν, ας πούμε, ανθρακούχο νερό ή κάτι τέλος πάντων. Όχι, είναι λάδι μετά από φαγοπότη σε τηγάνι. Ναι, η μάνα μου όταν το βγάζα λέει πάει, τρελάθηκε. 12 το βράδυ με τη μηχανή πάνω από το τηγάνι. Μισή ώρα μέχρι να την πετύχω. Αλλά νομίζω πέτυχε αρκετά καλά. Προχωρώντας. Αυτά μου τα έχουν δυστυχώς κατεβάσει. Δεν πειράζει, τους χωρώ για την ώρα. Έχει την εμφάνιση της ζωής μετά τον μπριζόλαδο και το πρώτο και καλά πέταγμα.
ξέρεις, άκρη, ανοίγω σιγά σιγά φτερά, δοκιμάζω. Και αναπόφευκτα σεξάκι. Τι θες να σου πει, πώς γίνεται το σεξάκι? Με τα φτερά. Κόλλο-κόλλο θα έλεγα. Που ο κόλλος είναι. Ανάμεσα στα φτερά, συνήθως. Δεν ξέρω που έχει κόλλο πεταλούδα, συγγνώμη. Δεν έχεις ποτέ κόλλο της πεταλούδας. Όχι. Ήμουν πολύ τυχερός γιατί συνήθως οι πεταλούδες φεύγουν στο παραμικρό. Και αυτές επειδή με το σεξάκι είχαν απασχοληθεί αρκετά, είχα τουλάχιστον 5 λεπτά. Πήγαινα όσο πιο κοντά μπορούσα και δεν φεύγαν με τίποτα. Μάλλον περνούσαν καλά. Ναι. Και το τελευταίο στάδιο είναι η ποίηση, δηλαδή ότι ο άνθρωπος έχει εμπνευστεί από αυτά που βλέπει στη φύση κατά κάποιο τρόπο και προσπαθεί να κάνει κάτι καλύτερο δικό του. Εξού και το ποίηση. Έχω 2 λουλούδια που μου άρεσαν πολύ, οι καμπύλες, και 2 ανθρώπινες φύσεις κατά κάποιο τρόπο μαζί με κάποιες γραμμές που μου άρεσαν. Ναι, ναι, εννοείται. Όχι, εννοώ ότι δεν. Εννοώ ήταν φωτογράφηση ανθρώπου τύπου. Τύπου έλα να με βγάλεις. Ωραία. Το λουλούδι είναι το ίδιο. Ναι. Αυτό εδώ λέγεται. Καλώς το. Λέγεται στραμόνιο και ανοίγει μέσα σε 2-3 ώρες και μετά μαραίνεται το φύλλο. Είναι περίπου σαν ανεμόνι, δηλαδή σαν το χέρι μου σε μέγεθος. Ναι. Και όταν ανοίξει τελείως, η καμπύλη που κάνει πάνω είναι αυτή. Έχω σπερθεί. Και μετά μ' άρεσε η κίνηση και μ' άρεσαν οι αντιθέσεις στο μαύρο-άσπρο, καθώς και η άνοδος. Και καλά ότι έπεται συνέχεια. Σαν τελευταία φωτογραφία, δηλαδή το σκαλοπατάκι μ' άρεσε. Το σκαλοπατάκι, όχι τα πόδια. Μαζί, γιατί τα πόδια ανεβαίνουν. Το σκαλοπατάκι μόνο δεν πάει πουθενά. Η αρχική ιδέα των φωτογραφιών ήταν ότι θέλω να βγάλω και καλά μια στιγμή που βλέπεις ότι δεν θα υπάρξει το επόμενο δευτερόλεπτο. Δηλαδή τα περισσότερα έχουν μια κάποια κίνηση και τα αστέρια και η σπίθος, ότι ξέρεις ότι μετά θα τελειώσει και ο άνθρωπος θα φύγει από εκεί. Δηλαδή είναι μια εικόνα η οποία δεν είναι στάσιμη, έχει μια δυναμική ισορροπία. Ισορροπεί μεν, αλλά ξέρεις ότι φεύγει. Όπως ας πούμε και το φεγγάρι με το Δία, η έκλειψη. Ναι. Ξέρεις ότι αυτό είναι έκλειψη, το βλέπεις ότι είναι στατικό, αλλά ξέρεις ότι η έκλειψη δεν θα γίνει ξανά για τα επόμενα 5 χρόνια. Και θα κρατήσει 2 ώρες. Οπότε το αρχικό ήταν αυτό, εξού και το όνομα Άρξασθε του τίτλου και καλά ότι πάμε μπρος. Ότι είσαι εδώ, αλλά είσαι στην κίνηση πάνω δηλαδή, θα φύγεις. Αλλά μετά η διαδοχή με την εξελικτική πορεία μου άρεσε αρκετά και την κράτησα. Αυτά. Ευχαριστώ. Είναι γαμάτες φωτογραφίες.